Μάγκες, καλημέρα. Σήμερα είχαμε έτσι ένα πρωινό γρήγορο και είπα να δοκιμάσω λίγο το HRF, γιατί είχα καιρό να το δοκιμάσω, το Jigger. Στην τρίτη βολή, βασικά είμαι άτυχος γιατί δεν έχω κάμερα, να σας δείξω και το live χτύπημα. Στην τρίτη βολή μου χτύπησε αυτό το πανέμορφο ψάρι. Μισό να το τσεκάρω, να το πιάσω. Έλα αγόρι μου. Έλα αγόρι μου. Μου χτύπησε αυτό το πανέμορφο ψάρι, παιδιά. Εδώ. Στην τρίτη βολή και έξω, δηλαδή στο σχεδόν κυμοθάλασσο. Αυτό το πανέμορφο λαβράκι. Αυτά. Ας συνεχίσουμε λίγο ακόμα και βλέπουμε. Άντε, καλημέρα.